Γεια σας. Σήμερα θα σας εξηγήσω τη διαφορά ενός HDD με ενός SSD hard drive ενός laptop. Ο HDD που είναι αυτός εδώ έχει μηχανικά μέρη, τα οποία είναι αυτή εδώ η κεφαλή, η οποία διαβάζει από αυτόν εδώ τον περιστρεφόμενο δίσκο, το οποίο μέχρι να διαβάσει από αυτήν τη βελόνα τα δεδομένα στο δίσκο τον κάνει θορυβώδες και αρκετά αργό. Έχει μεγάλη χωρητικότητα σε χαμηλή τιμή, όμως πλέον δεν συστήνεται για ανθρώπους που θέλουν να κάνουν γρήγορα τη δουλειά τους. Ο SSD είναι αυτός εδώ. Είναι χωρίς μηχανικά μέρη. Διαβάζει όλα τα δεδομένα από chip μνήμης και τον κάνει αρκετά πιο γρήγορο στη φόρτωση δεδομένων, μέχρι 15 με 20 φορές πιο γρήγορα από τον κανονικό HDD. Ο SSD συστήνεται για ανθρώπους που θέλουν να κάνουν γρήγορα τη δουλειά τους αποτελεσματικά και αξιόπιστα. Ενώ ο HDD κάνει το λογισμικό να καθυστερεί και να κολλάει μερικές φορές όταν αυτόν το μηχανικό μέρος που λέγεται κεφαλή αρχίσει να κάνει θόρυβο και να καθυστερεί να διαβάσει αυτόν τον περιστρεφόμενο δίσκο. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.